Αυτός είναι 3 πόντι, Δεν αφήνουμε να σουτάρουν τρίποντα. Μπορούμε να κάνουμε φάουλ να αργήσουν. Στα σκριν αλλαγές. Δώσουμε την μπάλα με 2 δευτερόλεπτα στα χέρια. Έχουμε να δώσουμε 2 φάουλ. Το 6 θα πάρει το φάουλ. Το σουτ. Ναι, όποιος έρθει να μου κρύψει. Θα εξαντλήσω το καθόλου. Διότι κάνετε πρώτα τα 2 φάουλ που έχουμε να Το δώσουμε. τρίπον να μου κάνουμε στο 6. Απλά παίξτε καθαρή άμυνα, καθαρή άμυνα. Ο παίχτης που μου κάνει σκριν να βγει να αλλάξει στο 6 να πάρει το σουτ. Δεν πειράζει. Καθαρή άμυνα παίξτε, καθαρή άμυνα. Όχι καλάθι και φάουλ, καθαρή άμυνα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Και στην παράδοση του σέγγεν δεν πειράζει. Δεν πειράζει κάτι. Κοιτάξτε και το μπάσκετ. Είναι ότι απαγορεύεται να σουτάρουν τρίποντο. Αυτό λέει η λογική του μπάσκετ. Ναι, αλλά στην T2 συνήθως το χάνουν. Όχι, όχι, τι λες, Μπράβο, μπράβο, τι πιο σύνηθες. Μπράβο, παιδιά. Όχι καμερά. Δεν το ζούμε συχνά γι' αυτό. Είναι η δεύτερη μας νίκη αυτή. Γενικά. Εμείς ακόμα την ψάχνουμε τη δεύτερη. Είχαμε μία στην προηγούμενη σεζόν. Θα κάνουμε τη δεύτερη, εντάξει. Μπράβο, παιδιά. Εδώ. Τα ονόματα δεν ξέρετε. Γαμώτη, τι τέλεια. Βλέπετε ότι καμία ομάδα δεν την υποτιμάμε. Καλά, εννοείται αυτό. Είναι 7, είναι 8, είναι 5, είναι 4. Μετά και να ανέβει. Πιστέψτε στο εαυτούς σας για να έχουμε καλύτερο αποτέλεσμα. Πάμε. Και δεν υποτιμάμε ούτε τη δική μας ομάδα. Λέω 3 ρε coach. Πάμε. 1, 2, 3. Ρε coach!